Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Δέδες, φοιτητής και σταναπκωμικός ερασιτέχνης στην αρχή. Αυτή είναι μια εκπομπή πολιτικής σάτυρας και αυτός είναι ο Άδωνης Γεωργιάδης που βγήκε για το πρωί στην Αντένα. Για να τη χρησιμοποιείτε, ξέρετε και πότε έγινε. Η δήλωση στην οποία αναφέρθηκα εγώ είναι οι αποφάσεις του συντονιστικού για την πρώτη εβδομάδα του δυστυχήματος των τεμπών και πώς διαμορφώθηκε ο χώρος για να σηκωθούν τα βαγόνια. Για όποιον ξέρει στοιχειώδη φυσική, κάτω υπάρχει βροχή, λάσπη. Σκόνη, πέτρες, λάσπη, όλη μέρα στο γιαπί. Οι γερανοί πρέπει να σηκώσουν 20 τόνους. Μάλιστα. Εάν ο γερανός δεν πατήσει σε στέρεο έδαφος, δεν μπορεί να σηκώσει τα βαγόνια. Και το επιπλέον στοιχείο που τώρα δεν σε έχει αυτό. αναπτυχθεί είναι ότι κάτω από το χώμα υπάρχει ο αγωγός του φυσικού αερίου που αν σκάσει θα καεί όλη η Λάρισα. Μάλιστα. Οπότε έχουμε Δευτέρα, δεν έγινε μπάσωμα. Τρίτη, έγινε μπάσωμα, αλλά ακούγαμε φωνές από κάτω, που δεν υπήρχαν φωνές. Τετάρτη, κάναμε μπάσωμα για να πάνε οι γερανοί, οι οποίοι γερανοί πάντως πήγανε και πριν το μπάσωμα. Πέμπτη, κάναμε το μπάσωμα γιατί θα καταστραφόταν όλη η Λάρισα. Μ' αρέσει η σταθερότητα γιατί είναι συνηθισμένο και γνωστό σε όλους ότι όταν λες την αλήθεια θα αλλάξει την εκδοχή σου 5-6 φορές. Δεν θα μείνεις στα ίδια και στα ίδια. Για να μην γίνεις βαρετός. Δηλαδή, δεν το κάνουν για να συγκαλύψουν κάτι, το κάνουν απλά γιατί δεν θέλουν να βαριέται ο κόσμος. Αλλά για να μην γίνομαι άδικος με την κυβέρνηση, γιατί δεν θέλω καθόλου, πρέπει να πούμε ότι η κυβέρνηση αναγνωρίζει τα λάθη της. Να, εδώ ο Άδωνης Γεωργιάδης τα λάθη της κυβέρνησης τα αναγνωρίζει. Η κυβέρνησή μας έχει κάνει πράγματι ένα λάθος και έρθω να απαντήσω σε λίγο και σε όσα με ρωτάτε. Ποιο είναι το λάθος? Από τον πόνο που αισθανθήκαμε για τους νεκρούς, που εκφράζει όλη την Ελλάδα και εμάς προφανώς, αντιμετωπίσαμε το ζήτημα αυτό με μια πολύ μεγάλη συστολή. Αυτό είναι απαντησάρα, είναι σαν να είναι σε συνέντευξη για δουλειά. Ποιο είναι το ελάττωμά σας? Είμαι πάρα πολύ ταπεινός. Επίσης, είμαι πάρα πολύ δουλευταρά σε σημείο που καταστρέφει τον εαυτό μου. Δηλαδή, με καταπιέζει αυτό το πράγμα. Είναι απίστευτο, και το αναλύει κιόλας στη συνέχεια. Για να μην λέμε ότι τα λέει έτσι και τα αφήνει στον αέρα. Όχι, τα αναλύει. Έχει βάση το επιχείρημα. Και εγώ, που είμαι θεωρητικά ο πιο θαραλέος, και εγώ πολλές φορές φρέναρα. Αν ήσασταν στη θέση του εσείς, τι θα λέγατε τώρα? Ότι απαντήσατε καλά? Να σας πω όμως κάτι, κύριε Στούμπο μου. Είσαι ο Υπουργός Μεταφορών. Μπορείς να πας στη Βουλή και να πεις ναι, έχουν πρόβλημα ασφάλειας στα τρένα? Βεβαίως. Και να πεις παίρνω αυτά τα μέτρα, επίκειται αυτό, επίκειται. Και εγώ, που είμαι θεωρητικά ο πιο θαραλέος, και εγώ πολλές φορές φρέναρα. Είναι πιθανόν ο Υπουργός να σκέφτηκε, είναι πιθανόν, ότι αν εγώ στο Υπουργό Μεταφορών βγω να πω ότι έχουν πρόβλημα ασφάλειας στα τρένα, αύριο τα τρένα δεν λειτουργούν στην Ελλάδα. Ναι, αλλά πρόσεχετε τώρα το χειρότερο που φτάσαμε, Υπουργέ μου. Τώρα δεν θα Και κάθεσαι και απορείς. Άμα δεν φρέναρε, τι θα έκανε κολοδάχτυλα στις κάμερες? Δηλαδή, τι θα έλεγε? Είμαστε 12 φορές καλύτερα από το Βέλγιο στους σιδηρόδρομους. Δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή δηλαδή ο Άδωνης καταπιέζεται. Δεν έχει βγάλει τον εαυτό του ακόμα. Τι εννοείτε, Γιατί κύριε Γεωργιάδη? μπροστά στους γονείς αυτούς τι να πεις? Αφήσαμε ανυπεράσπιστη την αλήθεια και επικράτησε στην κοινή γνώμη το ψέμα. Και έχει έρθει η ώρα να υπερασπιστούμε την αλήθεια. Για να καταλάβω, δηλαδή υπονοείς ότι οι συγγενείς λένε ψέματα, αλλά δεν το λες γιατί είσαι καλός άνθρωπος. Από καλοσύνη, ρε παιδί μου, ας πούμε. Αλλά τώρα τελείωσε η καλοσύνη αυτή και θα ακούσουμε αλήθειες. Πάμε να ακούσουμε λοιπόν αλήθειες. Άδωνη, μίλα. Ναι, κύριε Παπαδάκη, το δυστύχημα των τεμπών οφείλεται σε ανθρώπινο λάθος. Μάλλον όχι σε ανθρώπινο λάθος, σε διαδοχικά ανθρώπινα λάθη. Μόνο. Δεν ευθύνεται η κυβέρνηση, ούτε ο Καραμανλής, ούτε ο Μητσοτάκης, ούτε εγώ, ούτε κανένας άλλος. Η διαδρομή Αθήνα-Θεσσαλονίκη δεν λειτουργούν παρά μόνο σε ένα μικρό κομμάτι της. Α. Φωτοσύματα. Β. Σύστημα τηλεδιοίκησης και ελέγχου κυκλοφορίας. Γ. Σύστημα επικοινωνίας. Ευτυχώς είχαμε. Ποια Σε είναι 5 λεπτά 7 παραβιάσεις του κανονισμού. Μάλιστα. Είναι σαν να μπαίνει κάποιος στην Κηφισίας να οδηγεί ανάποδα στο αντίθετο ρεύμα και να αρχίσει να τρακάρει αυτοκίνητα. Δεν φταίει η κυβέρνηση εάν κάποιος πάει ανάποδα στην Κηφισίας. Το κάτι από αυτά, αν δούλευε, οι μηχανοδηγοί θα είχαν εικόνα για την κυκλοφορία σε ακτίνα μερικών εκατοντάδων χιλιόμετρων
και πριν συγκρουστούν θα είχαν απλά σταματήσει σε ένα κόκκινο φανάρι. Τα φανάρια απέχουν μεταξύ τους πάνω από 2 χιλιόμετρα. Ή ακόμα και αν είχαν παραβιάσει το κόκκινο, θα είχε ενεργοποιηθεί το σύστημα αυτόματης ακαριαίας πέδησης που ακινητοποιεί την αμαξοστοιχεία το πολύ σε 1200 μέτρα. Όμως αυτές οι δικλείδες ασφαλείας δεν υπάρχουν. Εδώ προσέξτε. Τόσο απλά. Τόσο απλά. Όλοι αθώοι. Όλοι αθώοι. Αυτό το που έλεγε πριν η κυβέρνηση, το κρατάμε τα προσχήματα, το θα αφήσουμε τη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της. Πάει. Αθώοι όλοι. Το αποφάσισε ο Άδωνης Γεωργιάδης να του δώσουμε ένα σφυράκι. Μπορεί να το δανείσει ο Μάκης Βαρδέλης, κάνει τσεκούρι, άμα δεν έχει σφυρί εκείνη την ώρα ο Άδωνης. Να αποφασίσουμε λοιπόν αθώοι όλοι για όλα. Και για το 10χρονο αθώος και ο Μίχος, που είναι καλός νεοδημοκράτης που έλεγε και ο Πατούλης παλιότερα. Τώρα δεν το ξέρει, δεν είναι. Δεν μπορεί να ξέρει τι κρύβει κάποιος. Τέλος πάντων, δεν μπορούν, παιδιά, όλα αυτά. Εντάξει, αυτά που βάζω εγώ τώρα, στοιχεία. Τι είναι στοιχεία? Κακοήθειες. Τα στοιχεία είναι απλά κακοήθειες. Ξέρετε, επαναλαμβάνω. Ναι, αλλά επειδή αναφερθήκατε στο βήμα. Που η κυβέρνησή μας καθόταν με ευγένεια και άκουγε όσα την κατηγορούσαν αδίκως. Απονή η ζωή μας πέταξε του δρόμου την άκρη, μας αδίκησε. Έχει παρέλθει. Με αφορμή λοιπόν να επαρχιστούμε την αλήθεια και τη δημοκρατία. Εντάξει. Τώρα που άκουσα από άνθρωπο που ήταν στο Λάος και που τώρα είναι στη Νέα Δημοκρατία, η οποία κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έχουμε βγει, αν δεν κάνω λάθος, τρίτη παγκοσμίως στο πόσο γρήγορα γινόμαστε καθεστώς πριν από κάνα μήνα και έχουμε σταματήσει εδώ και 2 χρόνια να θεωρούμαστε φιλελεύθερη δημοκρατία. Όταν ακούμε λοιπόν από άνθρωπο αυτής της κυβέρνησης που ήταν και στο Λάος ότι θα υπερασπιστούμε τη δημοκρατία, εγώ κοιμάμαι ήσυχος τα βράδια. Ναι, προσέξτε τώρα. Και θα το κάνουμε με θάρρος, κύριε Παδάκη. Και θα το πω για 5η φορά. Δεν έχουμε έγκλημα στα τέμπη, έχουμε δυστύχημα. Το είπατε. Το κάτι από αυτά, αν δούλευε, οι μηχανοδηγοί θα είχαν εικόνα για την κυκλοφορία σε ακτίνα μερικών εκατοντάδων χιλιόμετρων και πριν συγκρουστούν θα είχαν απλά σταματήσει σε ένα κόκκινο φανάρι. Ναι, παιδιά, δηλαδή. Δεν καταλαβαίνω την έκρηξή σας. Δηλαδή, εντάξει, δεν υπήρχε ένα γαμμένο σύστημα ασφαλείας που να δούλευε. Εντάξει, αυτά είναι λεπτομέρειες τώρα. Δεν φταίει η κυβέρνηση, γι' αυτό κυρίως δεν φταίει ο Καραμανλής. Γιατί, πώς έγινε, παιδιά, είναι έτοιμος να μας πει ο Άδωνης ότι παιδιά είχαμε γίνει κόλλο ένα βράδυ με τον Καραμανλή. Κάποια στιγμή μετά από το hangover ξύπνησε ο άνθρωπος και ξύπνησε σε ένα γραφείο και σε μια αντικαρέκλα και είδε μπροστά του μια ταμπέλα που έγραφε Υπουργός Μεταφορών. Εντάξει, δεν ήξερε ότι ήταν Υπουργός Μεταφορών. Του ήρθε ειδοποίηση, του ερχόντουσαν ειδοποιήσεις από τους εργαζομένους και τα ξώδικα ότι παιδιά θα πεθάνουμε. Άμα συνεχίσουμε να μην έχουμε συστήματα ασφαλείας, αλλά είχε hangover και δεν μπορούσε να λειτουργήσει ο εγκέφαλός του, δεν φταίει αυτός, το ποτό φταίει. Και δεν έχουμε συγκάλυψη στα τέμπη, το είπατε, έχουμε την ταχύτερη. Εγώ θέλω να γίνω συγκεκριμένος. Κάθε προηγούμενης παρόμοιας τέτοιας τραγωδίας στην Ελλάδα. Τη γρηγορότερη, την ομορφότερη, τη γαλανόλευκη που θα έλεγε και ο Αυτιάς, την καλύτερη, τη 12 φορές πιο γρήγορη και πιο καλή από το Βέλγιο δικαιοσύνη. Είναι στο όριο να πει να τις βγάλουμε έξω να τις μετρήσουμε. Τη δικιά μας τη δικαιοσύνη με τη δικαιοσύνη του ΣΥΡΙΖΑ. Βέβαια, εντάξει, το ότι όλες τα προειδοποιητικά για την ολίσθηση του κράτους δικαίου τα έχουμε τώρα και επί της προηγούμενης κυβέρνησης που είναι η ίδια κυβέρνηση, εντάξει, είναι μια λεπτομέρεια που δεν χρειάζεται να μπούμε τώρα στο θέμα και να το συζητήσουμε. Εντάξει. Έχουμε την ταχύτερη από την προηγούμενη κρατική δολοφονία με ευθύνη και συγκάλυψη τέτοιου μεγέθους που είναι πια. Πότε άλλοτε υπήρξε τέτοιου μεγέθους συγκάλυψη και πότε άλλοτε υπήρχε, μέχρι και εξώδικα είχαν λάβει υπουργοί και πέθαναν τόσοι άνθρωποι, έγινε μια τόσο μεγάλη κρατική δολοφονία. Πότε ξανά έγινε αυτό με τόσα εξώδικα, με τόση συγκάλυψη, με τόσο μπάζωμα? Γιατί δεν ασχοληθήκατε λίγο με αυτό, ρε παιδί μου, λίγο από το χρόνο που σπαταλάτε τώρα για τη συγκάλυψη να σπαταλώσετε στο να μην είχε γίνει όλο αυτό, δεν θα είχαν πεθάνει τόσοι άνθρωποι. Βέβαια, ο Μητσοτάκης είχε άλλη δουλειά εκείνη την ώρα. Είχε να πολεμήσει συμφέροντα. Η ιδέα ότι ένας πρωθυπουργός πολύ πολιτικά ισχυρός, λόγω του ψήφου του ελληνικού λαού, δεν είναι πολύ αρεστή στα ισχυρά οικονομικά συμφέροντα, δεν είναι καινούργια στις δημοκρατίες και στις κοινωνίες. Είναι πανάρχαιο ζήτημα αυτό. Πάντα τα ισχυρά οικονομικά συμφέροντα επιθυμούν αδύναμους πρωθυπουργούς. Για ποιο λόγο? Για να μπορούν να τους εκβιάζουν. Επειδή ο Κυριάκος Μητσοτάκης όμως δεν εκβιάζεται, γιατί ο ελληνικός λαός τον εμπιστεύεται και του έδωσε αυτές τις διαδοχικές ψήφους εμπιστοσύνης,
Γι' αυτό το λόγο κάποιοι νόμισαν ότι βρήκαν την ευκαιρία πάνω στα πτώματα να ρίξουν τον Πρωθυπουργό. Την απάντηση θα τη δώσουμε εμείς στη Βουλή και ο ελληνικός λαός σε ευρωεκλογές. Να μην ανησυχείτε. Χαλάρωσε μου, ρε, πίσω πολεμάει και τα συμφέροντα. Έλεος δηλαδή, εντάξει. Δηλαδή, πραγματικά τώρα. Τα υπερκέρδη της ενέργειας στο Θεό, τα υπερκέρδη στα καύσιμα στο Θεό, τα υπερκέρδη με τα σούπερ μάρκετ στο Θεό. Έχει πριν από 2 χρόνια, 3 πότε ήταν, ο Μητσοτάκης και βάλει βέτο στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να συνεχίσουν να διακινούν πετρέλαιο του Πούτιν οι Έλληνες εφοπλιστές. Δηλαδή, εντάξει, μην ταράζεστε τόσο επειδή κάνετε ένα αυγά με το Βαγγέλη. Ποιο Βαγγέλη? Ένα Βαγγέλη, τυχαίο δεν είναι. Και μιας και είπα Βαγγέλη, τι θυμήθηκα? Ο Μαρινάκης. Όχι ο Βαγγέλης, ο εκπρόσωπος. Μίλησε και αυτός για τα συμφέροντα που τον πολεμάνε. Κύριε εκπρόσωπε, μέσα στο τρίμερο μιλήσατε για οργανωμένα οικονομικά συμφέροντα που θέλουν να ρίξουν, όπως είπατε, την εκλεγμένη κυβέρνηση και να φέρουν αστάθεια στη χώρα. Ποια είναι αυτά τα συμφέροντα, έχουν ονοματεπώνυμο και γιατί να ρίξουν την κυβέρνηση? Και αν πιστεύετε, τέλος, ότι η πρόταση δυσπιστίας που καταθέτει το ΠΑΣΟΚ υπαγορεύτηκε από αυτά τα συμφέροντα? Ευχαριστώ. Γιατί θεωρώ ότι η ιστορία αυτή έχει συνοχή. Απαντώντας προεισαγωγικά στην ερώτησή σας. Δηλαδή, για να την καταλάβει κάποιος πρέπει να την ακούσει από την αρχή μέχρι το τέλος. Η αρχή είναι το δημοσίευμα αυτό στην εφημερίδα Το Βήμα της Κυριακής. Το δημοσίευμα αυτό λοιπόν προσπαθεί με έναν παραπλανητικό τίτλο, περισσότερο δηλαδή στον τίτλο και στη συνέχεια στο εσωτερικό του δημοσιεύματος, να θέσει έναν αμφιβόλο μέσα από μια παράθεση γεγονότων ουσιαστικά το πώς μεταφέρθηκε το ζήτημα του ανθρώπινου λάθος, να χτίσει κάποιες κατηγορίες περί μονταζιέρας, να δημιουργήσει συνειρμούς περί προσπάθειας κάποιων, ποιοι άραγε θα μπορούσαν να είναι αυτοί κατά το δημοσίευμα αρχικά, να χειραγωγήσουν την κοινή γνώμη και να τη στρέψουν μόνο στο ανθρώπινο λάθος. Θα τα πάρω λοιπόν τα πράγματα με τη σειρά από το πιο σημαντικό, το πρώτο που είναι η ίδια η έρευνα της δικαιοσύνης. Γιατί αυτό είναι κάτι ιερό, είναι κάτι που δεν συγκρίνεται με τίποτα άλλο και δεν πρέπει να υπάρχουν σκιές. Και όσο κι αν 2-3 μέρες μετά βλέπουμε ότι αυτό δεν το υπονοούν κάποιοι καν, τις πρώτες ημέρες, για να συνεννοηθούμε και αναφέρομαι και στα πολιτικά κόμματα, μέχρι και εκεί το πήγαιναν. Υπάρχει καμία αμφισβήτηση για το γεγονός ότι το σύνολο των συνομιλιών πήγαν αυτούσιες και χωρίς καμία επεξεργασία στη δικαιοσύνη? Η απάντηση είναι όχι. Άντε καλέ κανείς, εντάξει, το ρεπορτάζ τώρα λέει ότι η τροχιά της Λάρισσας που διερεύνησε τη σύγκρουση στην αρχή, γιατί δεν υπάρχει Επιτροπή Σιδηροδρομικών Δυστυχημάτων, πήρε μετά το μοντάζ στα αρχεία. Εντάξει, είναι μια λεπτομέρεια με την οποία, εντάξει, νομίζω το θεωρώ και πολιτική εκμετάλλευση να το λέμε. Όλες οι υπόλοιπες συνομιλίες, όσες βγήκαν από εκείνη τη μέρα και στο εξής, συνηγορούσαν στο συμπέρασμα της συνδρομής και του ανθρώπινου λάθους. Καμία άλλη συνομιλία, γιατί για καμία άλλη συνομιλία δεν υπάρχει αμφισβήτηση, δεν έλεγε το αντίθετο, τόσο ώστε να έρθει η δίθεν κακιά κυβέρνηση που θέλει να παραπλανήσει τον κόσμο, να εμφανίσει μια αλλοιωμένη συνομιλία για να δημιουργήσει εντυπώσεις. Καθαρό και αυτό. Όχι, εδώ έχει δίκιο. Δηλαδή, συγγνώμη. Τόσες πολλές συνομιλίες δεν μοντάρανε. Θα κάτσουμε να ασχοληθούμε με την πία που μοντάρανε. Δηλαδή, θα πάμε να δούμε το δέντρο και θα χάσουμε το δάσος. Πάμε καλά. Τρίτος λόγος. Αμέσως μετά, την επόμενη πήγαν οι συνομιλίες στη δικαιοσύνη, όπως ξέρετε, και από την ανακοίνωση της αστυνομίας. Από 3 Μαρτίου όλα τα μέσα και όσα βγάλαν τις συνομιλίες 1η Μαρτίου και η δημόσια τηλεόραση, η ΕΡΤ, κάνει σαφές ότι από όλες τις συνομιλίες αυτή δεν αναφερόταν στο επίμαχο δρομολόγιο, ξεκαθαρίζει δηλαδή στους πολίτες ότι, κοιτάξτε να δείτε, αυτή η συνομιλία αναφέρεται σε έναν άλλον μηχανοδηγό. Αν έτσι πάει, κάτσε ρε φίλε, να πλάσω κι εγώ ένα δικό μου σενάριο και να βγω μετά να το διαψεύσω. Που δεν διέψευσε. Αυτό που λες είναι ότι η ΕΡΤ είπε ότι δεν είναι από εκεί η συνομιλία που ακούστηκε. Όχι ότι είναι μονταρισμένη. Βέβαια, αν δεν είναι από εκεί, για ποιο λόγο μονταρίστηκε και πήγε στην τροχιά για την ερευνήσει, αλλά τέλος πάντων. Δουλεύει έτσι. Δηλαδή, να βγω κι εγώ να πω, ρε παιδί μου, ας πούμε, μια φήμη ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης παρακολουθεί το τηλέφωνο του Άδωνη Γεωργιάδη γιατί καυλώνει με την γλυκιά του τη φωνούλα.
Να βγάλω αυτή λοιπόν τη φήμη και μετά να πω ότι, ας πούμε, ξέρετε, δεν ισχύει, κάποιος άλλος καυλώνει με κάποιο άλλο τη φωνούλα και δεν παρακολουθείται κανένας από τους δύο από τον Πρωθυπουργό. Δεν ισχύει, παιδιά, εντάξει, sorry, ένα λάθος έκανα κι εγώ. Και προφανώς δεν είναι η πρώτη φορά που ισχυρά συμφέροντα θέλουν κυβερνήσεις, όχι ισχυρές, και αυτό δεν έχει να κάνει με το ότι αυτό είναι μια κίνηση δικής μας επίδειξης δύναμης σε καμία περίπτωση. Θεωρούμε ότι οι ισχυρές κυβερνήσεις είναι σημαντικές για να λύνουν τα προβλήματα των πολιτών, για να δημιουργούν θέσεις εργασίας, να αντιμετωπίζουν κρίσεις όπως η εισαγόμενη ακρίβεια. Ναι, δεν είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό και συμβαίνει και τώρα. Και προφανώς αυτά τα συμφέροντα, που δεν είναι στο πληθυντικό αριθμό, όπως κάνουν άλλοι πολιτικοί χώροι, όταν μιλάμε για μια συγκεκριμένη εφημερίδα, δεν είναι γενικά και αόριστα. Ήμασταν πολύ συγκεκριμένοι. Ταυτίζονται, τουλάχιστον ταυτίζονται, με έναν συγκεκριμένο πολιτικό αρχηγό και κατατίθεται η πρόταση δυσπιστίας. Καλοδεχούμενη λοιπόν η πρόταση δυσπιστίας από τον κύριο Ανδρουλάκη. Μάλιστα. Ένας άνθρωπος με τα συμφέροντα, δεν μας λέει ποιος. Εντάξει, ρε παιδί μου, απλά συστήσου και πες μόνο το επίθετο, δεν χρειάζεται. Τέλος πάντων, δεν μας λέει ποιος, κάποια συμφέροντα, ένας, αυτός που έχει το βήμα, πως το κανένα, σαν τον Οδυσσέα κι αυτός. Τέλος πάντων, καλοδεχούμενη λοιπόν η πρόταση δυσπιστίας και ήρθε η πρόταση δυσπιστίας. Πρόταση δυσπιστίας εναντίον της κυβέρνησης κατέθεσε το Πασόκ Κίνημα Αλλαγής μετά την πολιτική θύελλα που είχε προκαλέσει το πρωτοσέλιδο του Βήματος της Κυριακής για τις μονταρισμένες συνομιλίες στο μοιραίο βράδυ της τραγωδίας των Τεμπών. Νωρίτερα, ο πρόεδρος του κόμματος Νίκος Ανδρουλάκης είχε επικοινωνήσει τηλεφωνικώς με τους αρχηγούς ή κοινοβουλευτικούς επικεφαλείς του αποκαλούμενου Δημοκρατικού Τόξου, των κομμάτων δηλαδή του ΣΥΡΙΖΑ, της Πλεύσης Ελευθερίας, της Νέας Αριστεράς και του ΚΚΕ για την κίνησή του. Μετά την κατάθεση της πρότασης δυσπιστίας, οι άλλες εργασίες στη Βουλή διακόπτονται για 3 ημέρες μέχρι την ολοκλήρωση της συνεδρίασης και την ονομαστική ψηφοφορία. Καλά τώρα. Πρόταση δυσπιστίας για μοντάζ. Δηλαδή, συγγνώμη. Ένα χόμπι απέκτησαν οι άνθρωποι και πάτε να τους το χαλάσετε. Δηλαδή, τι κάνανε, πήρανε τη μία συνομιλία αυτή εδώ. Ακούει με 47. Νούμερο περνάτε κόκκινο φωτόσημο εξόδου έως φωτόσημο εισόδου νέων πόρων. Ευχαριστούμε πολύ. Μετά πήρανε αυτή εδώ. Βασίλη, Σωτήρη, πάμε. Βασίλη, φεύγω. Φεύγεις. Έγινε. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια. Και μετά τις πήραν αυτές τις δύο και τις παντρέψανε. Γιατί πάνω απ' όλα οικογένεια, παιδιά. Να γίνουν μια οικογένεια όλες οι άσχετες, ρε παιδί μου, οι συνομιλίες. Για να τα ακούσουμε. Κελάρης ακούει. Ακούει με 47. Νούμερο περνάτε κόκκινο φωτόσημο εξόδου έως φωτόσημο εισόδου νέων πόρων. Βασίλη, φεύγω. Φεύγεις. Έγινε. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια. Τώρα θα μου πεις, λες ότι το έκανε αυτό οπωσδήποτε η κυβέρνηση. Παιδιά, να σας πω, κοιτάξτε να δείτε. Θυμάστε το Υπουργικό Συμβούλιο που είχα κάτι φωτογραφίες που κλαίγανε με μαύρο δάκρυ, που τους έβλεπες και συγκινιώσουνα. Ωραία. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Άμα το κάνανε αυτοί, σημαίνει ότι ήταν με το δεξί χέρι και είχαν το χαρτομάτιλο εδώ πέρα και σκουπίζαν το δάκρυ, και με το άλλο το χέρι, το ακροδεξί, είχαν και κάναν το μοντάζ. Το οποίο τι σημαίνει? Ότι την κυβέρνηση της ελεγχώνουν άξια άτομα, γιατί είναι πάρα πολύ καλή στο multitasking. Άσε που είναι και πάρα πολύ δημιουργική. Βέβαια, είναι και ανέστητοι. Είναι και κάνουν συγκάλυψη, άρα εγκληματίες. Αν το κάνανε αυτοί, δεν λέω εγώ ότι. Άλλο αυτό, εντάξει. Υπάρχουν μερικές συμπτώσεις, εντάξει. Ποιοι είχαν βγάλει αυτές τις συνομιλίες πριν από 1 χρόνο? Το πρώτο θέμα. Εντάξει. Το κάνουμε εμείς θέμα, επειδή εκεί ήταν διευθυντικό στέλεχος παλιότερα ο Μαρκόπουλος. Ένας Δημήτρης Μαρκόπουλος. Συνωνυμία. Απλή συνωνυμία, παιδιά, εγώ το πιστεύω. Τέλος πάντων, ξεκίνησε η πρόταση της πιστείας για αυτή τη λεπτομέρεια. Και πάμε να ακούσουμε λοιπόν έναν από τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που μίλησε για αυτό το θέμα. Καλό. Κύριε Υπουργή, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η πρόταση δυσπιστίας προς την κυβέρνηση που κατέθεσε το ΠΑΣΟΚ με τη στήριξη των υπολείπων κομμάτων της αντιπολίτευσης
9 μόλις μήνες μετά την εκλογική νίκη της Νέας Δημοκρατίας, αποτελεί μια ντροπή. Είναι ντροπή και ντρέπομαι για την κοινοβουλευτική ιστορία της χώρας. Και θα ήθελα να ανακαλέσετε αμέσως. Είναι ντροπή. Όχι μόνο γιατί γραπώρεται στη χυδαία εργαλειοποίηση του τραγικού σιδηροδρομικού δυστυχήματος των Τεμπών για μικροκομματικά ωφέλη, κυρίως εν ώψη των ευρωεκλογών, αλλά γιατί ξεδιπλώνεται με φόντο ένα χυδαίο αχταρμά από fake news, από προκλητική εκμετάλλευση της δυστυχίας και του πόνου των γονέων των νεκρών και από λαϊκά δικαστήρια. Άκουσε εκεί τώρα. Πάμε εμείς, κύριοι, να κάτσουμε, να ισχυρίζομαι εγώ τώρα, δεν λέω ότι το κάνουν αυτό, να καθόμαστε κύριοι, να συγκαλύψουμε την υπόθεση, να μπαζώσουμε εκεί πέρα, να μποντάρουμε το ένα το άλλο και αντί να σεβαστείτε το κόπο μας. Κάθεστε και το λέτε, δηλαδή δεν ντρέπεστε, είναι ντροπή και ντρέπομαι, μόνο αυτό έχω να πω. Και δεν θα επιμείνω πολύ στο συγκεκριμένο κύριο, γιατί στη Βουλή μίλησε και ο Μάκης Βορίδης και το τι είπε δεν μπορώ να το περιγράψω, δηλαδή δεν μπορώ, δηλαδή ο άνθρωπος δεν ξέρω, απλά ακούστε. Και μάλιστα με τι? Με ένα ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, το οποίο παρουσιάζει την Ελλάδα σαν να είναι περίπου μια χώρα που οι δημοσιογράφοι υφίστανται διωγμούς. Η κυβέρνηση αυτή που κάθε μέρα έχει 10 πρωτοσέλιδα, εκ των οποίων τα 2 είναι βαρύτατα υβριστικά και συκοφαντικά και κανείς δεν παθαίνει τίποτε, είναι η χώρα της ανελευθερίας του τύπου, κατά την άποψη των φίλων σας και της ομάδας που ουσιαστικά ενορχίστρωσε αυτό το ψήφισμα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Ποιοι το ψήφισαν? Το ψήφισαν οι σοσιαλιστές, το ψήφισαν οι αριστεροί, το ψήφισαν οι οικολόγοι, δηλαδή το ψήφισαν όλοι εκείνοι που τι θέλουν? Ακούστε, ο στόχος δεν είναι η Ελλάδα. Δευτερογενής στόχος είναι η Ελλάδα. Ετερογωνία του σκοπού εδώ. Θα πληγεί η Ελλάδα γιατί πρέπει να πληγεί εν ώψη ευρωεκλογών ο πιο επιτυχημένος πρωθυπουργός κεντροδεξιάς κυβέρνησης σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Κάποια ζώα δεν με πιστεύανε. Τώρα θα με πιστέψουν ευτυχώς και τα ζώα. Γιατί πρέπει να πληγεί μια ολόκληρη αντίληψη διακυβέρνησης. Για να επιτύχετε αυτόν τον ταπεινό κομματικό στόχο, πήγατε και γράφατε στο ψήφισμα να διακοπεί η διακυβέρνηση της χώρας. Και πήγανε και ψήφισαν οι ευρωβουλευτές σας, Έλληνες το τονίζω, βουλευτές στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, υπέρ της διακοπής χρηματοδοτήσεως της χώρας. Πλαστογραφούσαν τα γκάλοπ και βγάζανε 0 Λεβέντης. 0 οι ώρες τους να πεθάνουνε. Πρώτη φορά ζητώ από το Θεό να με ακούσει. Να πεθάνουν οι προδότες της Δημοκρατικής Ελλάδας, οι προδότες των οστών του Ελευθερίου Βενιζέλου και του Γεωργίου Παπανδρέου. Αχ, μπορεί κάποιος να ενημερώσει τον Μάκη Βορίδη ότι το ψήφισμα για το ψήφισμα του Ευρωκοινοβουλίου το ψήφισαν και η Ευρωομάδα του Μακρόν και κάποιοι από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα? Δεν ξέρω. Απλώς να το ξέρει, να το έχει στο μυαλό του. Τέλος πάντων, η αλήθεια είναι ότι ο Μάκης Βορίδης τα είπε αυτά λόγω κούρασης. Ήταν κουρασμένος ο άνθρωπος. Δεν μπορώ. Τα ίδια και τα ίδια. Σαν να ζει τη μέρα της μαρμότας, νιώθει. Τον κύριο εδώ θα δώσω τώρα το λόγο στον Υπουργό Επικρατείας, τον κύριο Βορίδη, για 5 λεπτά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κοιτάξτε, κύριε Τσαγαλώτο, δεν είναι ότι δεν έχουμε απαντήσει σε όλα αυτά. Επαναλαμβάνω, όλα αυτά τα οποία τίθενται σήμερα ως δίθεν ερωτήματα έχουν απαντηθεί στο πόρισμα των 715 σελίδων, σε 2 διαδοχικές συνεδριάσεις, όλα τα ερωτήματα αυτά. Απλώς τι γίνεται? Δεν σας αρέσουν οι απαντήσεις. Οι απαντήσεις δεν είναι βολικές. Είναι διαφορετικό να λέτε δεν σας απάντησα και διαφορετικό να υπάρχουν για κάθε ένα από αυτά απαντήσεις που εσείς δεν θέλετε να ακούσετε. Και να πρέπει τώρα να τις επαναλαμβάνουμε ξανά και ξανά και ξανά και ξανά ως δίθεν ερωτήματα. Μα δεν μπορεί ο άνθρωπος. Κουράστηκε τα ίδια και τα ίδια. Και
παιδιά, να το απογοράστηκα κι εγώ. Από όσο είδα από τη Βουλή, όλο λέγανε τέτοια πράγματα. Δεν μπορώ δηλαδή. Κάποια στιγμή μου σπάσαν τα νεύρα. Και δεν μπορεί τέτοια και τα ίδια. Και εντάξει, κάποια στιγμή η αντιπολίτευση. Χωνέψτε τώρα, παιδιά, στην αντιπολίτευση και εντός Βουλής και εκτός Βουλής. Κυρίως εκτός Βουλής. Εντός Βουλής μπορεί να λέτε ότι ενδιαφέρονται, δεν ενδιαφέρονται και όλοι. Χωνέψτε το, εντάξει, τι να κάνουμε. Πέθαναν 57 άνθρωποι. Η ζωή είναι μικρή. Τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Εντάξει, διέρευσα κάτι προσωπικά δεδομένα. Σιγά το πράγμα. Δεν είναι σοβαρό θέμα αυτό τώρα για πολιτισμένη συζήτηση. Άμα θέλετε να κάνουμε πολιτισμένη συζήτηση, μπορούμε να συζητήσουμε για το χρώμα του τοίχου. Επίσης, να κάνουμε τώρα. Έχουμε σταματήσει να θεωρούμαστε εδώ και 2 χρόνια φιλελεύθερη δημοκρατία. Και περιμένετε να σας απαντήσουμε σε ερωτήσεις και σε κοινοβουλευτικό έλεγχο. Αυτό δεν είναι σοβαρά πράγματα. Στα διάλα πια. Στα διάλα. Και με αυτό το γλυκό στα διάλα θα σας αφήσω εγώ για σήμερα. Τα λέμε όποτε μου ξανάρθει να ανεβάσω podcast και άμα μου ξανάρθει να ανεβάσω podcast. Αυτά. Καλημέρα ή καλησπέρα ή ό,τι ακούτε. Να έχετε ένα καλό οτιδήποτε όλοι όλες και όλα που ακούτε.